Διότι αν 10 χρόνια πριν, όταν έγραφα το πρώτο μου μυθιστόρημα, μου έλεγαν ότι θα παρουσιάσει το 7ο βιβλίο σου η Ντόρα Μπακογιάννη, η οποία είναι η πολιτικός με την οποία λάτρευα από μικρός. Αυτό είναι ένα βιβλίο το οποίο πραγματικά αξίζει τον κόπο να διαβάσετε. Θα ξεκινήσω ευχαριστώντας για την πρόσκληση να συμμετάσχω στην απόψινή εκδήλωση, δηλώνοντας ταυτόχρονα ότι ο Χρήστος είναι φίλος και συνεργάτης μου. Από την πρώτη στιγμή που τον γνώρισα, κατάλαβα ότι είναι άνθρωπος με ιδιαίτερες ευαισθησίες. Εκείνο που τον διακρίνει είναι μια αισιόδοξη και ταυτόχρονα διεισδυτική ανάγνωση των πραγμάτων. Όπως θα διαπιστώσετε στο βιβλίο, του αρέσει πολύ ο Μπαχ. Και αυτό είναι σαφές. Και φυσικά θα διαπιστώσετε ότι διαθέτει μια παρατηρητική και οξία ματιά όταν περιγράφει λεπτομέρειες από τις πόλεις που ο ήρωας επισκέφθηκε. Ένας ήρωας που ονειρεύεται να κερδίσει ένα μεγάλο χρηματικό ποσό για να μπορέσει να αφήσει τη μέγενη της καθημερινής πάλης για επαγγελματική επιβίωση.